Τα πλαστικά έπιπλα, ειδικά από PVC, έχουν ένα βασικό μειονέκτημα. Κιτρινίζουν με τον καιρό. Ακόμα και αν είναι καινούριας τεχνολογίας, ένα κιτρινισμένο σετ κήπου δεν είναι για το πιο όμορφο θέαμα. Αν ψάχνεις φυσικό και οικονομικό τρόπο για να καθαρίσεις και να επαναφέρεις τη λευκότητα ή τα χρώματα στα πλαστικά σου έπιπλα, σου έχω τη λύση. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι θα χρειαστείς? 1 λίτρο χλιαρό νερό, 2 κουτάλια στη σούπας μαγειρική σόδα. Οδηγίες. Πάρε καθαρό σφουγγάρι και πέρασε το μείγμα πάνω στα πλαστικά έπιπλα. Ξέπλυνε με καθαρό νερό. Σκούπισε με μαλακό πανί. Το αποτέλεσμα: τα χρώματα ζωντανεύουν, κιτρινίλα εξαφανίζεται, τα έπιπλα δείχνουν σαν καινούρια. Και όλα αυτά χωρίς χημικά, μόνο με σόδα και νερό. Μπορείς να το εφαρμόσεις σε λευκό, μαύρο ή διάφανο πλαστικό, ακόμα και σε ρητίνη κήπου. Και αν υπάρχουν παλιές επίμονες βρωμιές, πρόσθεσε μια σταγόνα υγροπιάτων στο μείγμα και θα κάνει ακόμα καλύτερη δουλειά. Απλό, φυσικό και αποτελεσματικό. Γιατί να ξοδεύεις όταν μπορείς να καθαρίσεις με ό,τι έχεις ήδη στο ντουλάπι σου? Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.